Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, τες πρεσβείες των Αγίων Σου, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών, και εσύ ευαρεστήνε πάσιν ημάς καταξίωσον. Αγιε Νικόλαε, σε προστάτην πάντες έχομεν, την ευρύ κορώνη πλέοντες θάλασσαν, ημών τα έργα και των βίων, εν πάσιν ευλόγησον. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, και ρήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, τελείτες της Θεομήτωρος, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών, και γαρ των ύμνων των αγγέλων, εις αναμέπομαι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημών. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Εήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Εξομολογήστε το Κυριό τη Χριστός, ότι στον αιώνα το έλεος αυτό, Σοφία, οι καταβαίνοντες εις την θάλασσαν εν πλοίς, οι ποιούντες εργασίαν εν είδαση πολλής, πρόξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα. πρόσχομεν, Εν τες ημέρες εκείνες, επιβόντες πλοίο δραμητινό, μέλλοντες πλην τους κατά την Ασίαν τόπους, ανοίχθημεν, όντως είναι ημίν Αριστάρχου Μακεδόνος Θεσσαλονικαίος, τίτε τέρα κατήχθημεν εις Ιδώνα, φιλανθρώπος τε ο Ιούλιος το Παύλο χρυσάμενος, επέτρεψε προς τους φίλους πορευθέντα επιμελία στοιχήν. Κακήθεν αναχθέντες, υπεπλέψαμεν την Κύπρον, δια το τους ανέμους είναι εναντίους. Τότε Πέλαγος, το κατά την Κιλικίαν και Παμφιλίαν διαπλέψαντες, κατήλθομεν εις μοίρα της Λυκίας. Κακή ευρώνω εκατοντάρχης πλοίων Αλεξανδρίνων, πλέον εις την Ιταλίαν, ενεβίβασεν ημάς εις αυτό. Εν ικανές δε ημέρες βραδιπλοούντες, και μόλις γενόμενοι κατά την Κνίδων, μη προσεόντος ημάς του ανέμου, υπεπλέψαμε την Κρήτην κατά Σαλμόνιν, μόλις τε παραγενόμενοι αυτήν, ήλθομεν εις τόπον την ακαλούμενον, καλούς λιμένος, ο εγγυσήν πόλης Ασέα. ειρήνηση των Αγινών. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσαμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν, Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα.
πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εγένετο εν το των όχλων επικίσθετο Ιησού του ακούειν των λόγων του Θεού, και αυτός ειν εστός παρά την λίμνην της Γενισαρέτ, και είδε δύο πλοία εστότα παρά την λίμνην. Οι δε αλληλείς αποβάντες απ' αυτόν απέπλυναν τα δίκτυα. Εμβάς δε εις εν των πλοίων ο ειν του Σίμωνος, ρώτησεν αυτόν από της γης επαναγαγήν ολίγων, και καθίσασε δίδασκεν εκ του πλοίου του όχλου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσαθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου Κύριε δεηθόμεν, ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου Κύριε δεηθόμεν, ελέησον. υπέρ του αγιασθήνε το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιβητήσει του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Κύριε δεηθόμεν, ελέησον. υπέρ του διαφυλάτεσθε την ναύρην ταύτην, στερεάντε και ασύνη, εν το έχειν αυτήν κυβερνήτην δε και η εκκληστήν των σωτήρα ημών Χριστών του Κυρίου Κύριε δεηθόμεν, ελέησον. υπέρ των εν θαλάσσι καλώς πλεόντων και μακρόθεν εμπορευομένων του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, Συ Κύριε, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. κλείνον Κύριε το ου σου και επάκουσον ημών. Ο ειν Ιορδάνη μορφής είναι καταδεξάμενος και αγιάσες τα ύδατα, και ευλόγησον πάντα ημάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν ακένος, σημαίνοντας το της δουλειάς πρόσχημα, και καταξίωσον μας εμπληστήνε του αγιασμού σου δια της του ύδατος σου του μεταλήψεως εκεραντισμού, και γενέστο ημίν Κύριε εις υγιένη ψυχήστε και σώματος. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξαν και ευχαριστήν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της εψευές κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Όσον δωρεών αξίους ημάς πίσω, Θεότον και Παρθένε, παρόλο σαν τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα, της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Όλοι μαζί.
κανόνα πίστεως και εικόνα Πραότητος. Εγκρατείας διδάσκαλος, ανέδειξες την πίμνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω την ταπεινώση, τα υψηλά, την πτωχία τα πλούσια, Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Σε Κύριε δοξάζομεν τον Παντοκράτορα και Παντεχνήτην Δημιουργών, όν υμνή και δοξάζει πάσα η κτήση στους αιώνας. Σίγαρε ποιήσας των ουρανών και την γην, και την θάλασσαν και πάντα τα εν αυτής. Σύ διεχώρισας αναμέσων της ξηράς και αναμέσων του ύδατος, και εκάλεσας την ξηράν γην, και τα συστήματα των υδάτων εκάλεσας θαλάσσας. Σύ έθου τη θαλάσσι νέφος την αμφίεσιν αυτής, ομίχλη δε αυτήν εσπαργάνωσας, και διαπυλών έφραξας αυτήν, και όρια έθηκας επ' αυτή και κλήθρα, προς το μη επαναστρέψει και καλύψει την γην. Σύ δεσπόζεις του κράτους των υδάτων, συνταράσεις το κλίνος της θαλάσσης, των δε σάλων των κυμάτων αυτής σύ καταπραίνεις. Πάνγαρ το είδωρ και οι κτήσεις άπασα επίγεται το δημιουργικό σου λόγο, υπουργήν, οσότε εν αρχή φωνή του σου προστάγματος, μάλλον δεροπή του σου θελήματος, τα πάντα εγέννητο. Δοξάζομαι σε των παντοδύναμων δημιουργών και ευχαριστούμε εσύ το αγαθό και φιλανθρώπο δεσπότη, το ότι καλά λύαν τα έργα των χειρών σου. Εσύ Αριστοτέχνης παντεχνία θεάσατο, αλλή ότι ταύτα εσύ πατρική αγαθότης, το βίο ημών υπηρετήν διετάξατο. Έπλασας γάρ των άνθρωπον και έθηκας αυτόν ως βασιλέ της κτήσεως και έδωκας ημίν σοφίαν, και δίδαξας ημάς επιστήμας και τέχνας, ή να δια τούτον κατακυριεύσομεν της γης. Όντως, καλά λίαν τα των ουρανίων δυνάμεων συστήματα, ότι οι Άγιοι Άγγελοι διακονούσι της μέλουσιν κληρονομήν σωτηρίαν. Καλά λίαν τα της γης αγαθά, ότι δια τούτον η του σώματος ζωή συντηρείται και προάγεται. Καλή δε λίαν και η θάλασσα, ότι η μη θάλασσα είναι, ουδάν εξ ουρανού ήσαν η αιτή και βροχέ, και επιπρόσωπον της γης ό,τι μονίδω. Καλή η θάλασσα λίαν, ότι η μη επιρετεί ο ενάλιος πλούτος, τας δε πλήστον απαλλήλων διαστώσας υπήρους αυτή συνάπτη, ακόλυτον της ναυτιλωμένης στην επιμιξίαν παρεκομένη, διόν και της ανθρώπης κοινωνίας και πλούτου πρόξενος γίνεται. Διόπερ και ημί σήμερον, τούδε του πλοίου τελούνται στον αγιασμό, και σε εφής εκ του μη όντως εις το είναι παρήγαγες, δοξάζομεν σύ δε εφής δια την ζωήν ημών και σωτηρίαν επίσης, ευχαριστούντες σου δεόμεθα και σε παρακαλούμε, Κύριε ο Θεός, ο Πατήρ ημών, ο ουράνιος, ο του παντός κυβερνήτης. Ελθέμεθ ημών, δια Ιησού του σωτήρος και γενού της νιός ταύτης κυβερνήτης και ηλεκιστής, και των μελώντων πλέειν εν αυτή, συμπλωτήρ και προστάτης, ούτω γαρότε είναι πηγής ο σωτήρ ημών περιεπάθη επινότων θαλάσσης, εις βοήθειαν σπέρδων των εαυτού μαθητών, και επετήμα της ανέμης και τη θαλάσση, και γίνεται γαλήνη μεγάλη, ούτως ο φιλάνθρωπος σωτήρ ημών, και το πλοίον τούτο ευλογήσε, όσα αυτού εστίν εν τη πρόρα και εν τη πρίμνη και εν το κήτη, την τρόπιν και το πιδάλιον, τας μηχανάς και τας έλικας, τας αρμογάς και τα υποζώματα, τα καταστρώματα και τους ιστούς, και ταύτα πάντα ασυνήτε και αραγή διατηρήσε. Ούτω γάρι κυβωτός ή κατά το σόν πρόσταγμα κατασκευαστής από τη σύ ευλογία των υδάτων περιεγένετο, και τον δίκαιον Νόε και τους μεταυτού επί του κατακλυσμού διεσώσα το Κύριε των δυνάμεων, διάταξον της αγγέλης, της επί τας τέσσερας της γης φωνίας εστώσει και τους τέσσερας κρατούς συνανέμους, ή να μη ποτέ αδικήσωση την θάλασσα, εφήν αν μέλη λέει το πλοίον τούτο, διαφύλαξον δε τους άνδρας και τα πληρώματα αυτού, και δώσ' αυτής φύλακα άγγελων, αγαθών και ειρηνικών. Ναι, Κύριε, πίσω με θυμών και των συνευκομένων μη πάντων πλούσια τα ελέη σου, ότι σύ τα ψηλός παρέχεις φάση της επικαλουμένης εν πίστη, κάθε πνευματικά και υλικά αγαθά σου. Κάτα τον πλούτο της Χριστότητος και της χάριτος του σωτηρός ημών Ιησού Χριστού, μεθούδε δοξασμένος εισήν και το Αγίο Πνεύμα της τους αιώνας των αιώνων. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος. Κατά το μέγα έλεος σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
Έτσι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, Παντελή Νταϊάννας τέκνων και εγγόνων, Γεωργίου Εφροσύνης τέκνων και εγγόνων, Μιχαήλ Άνης τέκνων και εγγόνων, Πλοιάρχου, πρώτου μηχανικού αξιωματικών και πληρώματος του πλοίου τούτου, έτσι δε και υπερμακαρίας μνημής και ορίου αναπαύσεως της ψυχής της και μυθήσης δούλης του Θεού Αναστασίας, υπομένου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αίκη στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σου. Ο εν Ιορδάνη, ο Ιωάνν βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν Χριστός ο εθνός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμώ Μαγίας Αυτομητρός, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Καλά ταξίδια, με υγεία, καλές δουλειές, καλό Πάσχα να έχουμε και να χαίρεστε τις οικογένειές σας όλοι. Πάτερ Γαβριήλ, ευχαριστούμε θερμά γιατί για μια ακόμα χρονιά με την αγάπη σας μας γεμίζετε την ελπίδα μας ότι το πλοίο θα πάει και φέτος καλά και αυτά τα οποία διαβάσατε τις ευχές πριν από λίγο θα είναι πραγματικότητα για το πλοίο μας, το οποίο τα τελευταία χρόνια κάνει ταξίδια, κάνει κουρασιές και σε δύσκολες καιρικές συνθήκες στη Βόρειο Ευρώπη. Ελπίζω ότι φέτος θα είναι πολύ χαμηλότερη η κίνδυνή μας και όλα θα πάνε καλά. Έχετε συνδέσει το όνομά σας και το όνομα του αγαπητού φίλου και συνεργάτη του Κώστα με την ζωή του πλοίου αυτού. Συμπληρώνουμε πάρα πολλά χρόνια φέτος και εύχομαι να είναι ακόμα περισσότερα. Έχοντας αυτή την ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους σας, όλους όσοι είναι εδώ, τον πλοίαρχο, τον πρώτο μηχανικό, τους αξιωματικούς στο πλήρωμα του πλοίου και την αντιπροσωπεία βλέπω εδώ των αγαπητών μας φίλων που είναι τόσα πολλά χρόνια μαζί μας, ναι, που είναι από τις Ινδίες, από την ΚΟΑ, καθώς επίσης και όλο το τεχνικό, τους τεχνικούς διευθυντές οι οποίοι παρακολουθούν το πλοίο και να τους ευχαριστήσω εκ μέρους της εταιρείας για άλλη μια χρονιά για το όσα κάνουν για μας. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου τα ταξίδια του Ocean Majesty φέτος να είναι πολύ πιο ήρεμα, οι θάλασσες γαλήνιες και να ευχηθώ σε όλους σας υγεία, πρόοδο και στις οικογένειές σας και σε όλους. Θέλω να τονίσω για άλλη μια φορά ότι το Ocean Majesty είναι το δεύτερο σπίτι σας. We are going to translate this later for you. So, είναι το δεύτερο σπίτι σας. Και επειδή όλοι μας προσέχουμε πάρα πολύ τα σπίτια μας, και το πρώτο σπίτι μας και το δεύτερο σπίτι μας, θα πρέπει να το προσέχετε το Ocean Majesty σαν το σπίτι σας. Να είστε καλά, καπτάνιε, κύριε Πρώτε, Στέλιο, αγαπητέ Πέτρο, Λία, όλοι σας, καλά ταξίδια και καλή επάνωδο με το καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτα για τα καλά σας λόγια και ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να γνωρίσω όλους εδώ τους ανθρώπους που αποτελούν την οικογένεια του πλοίου, τους συνεργάτες τους δικούς σας, τους οποίους βλέπω κάθε φορά και χαίρομαι που τους βλέπω να είναι καλά, το ξέρω βεβαίως. Είναι ίδιοι. Πιο νέοι κάθε φορά. Πιο νέοι κάθε φορά. Άσχετα αν εμείς γυρνάμε, εμείς θα πάμε στη γέφυρα να αγιάσουμε. Ποιος θα πάει με τον... Και πού άλλο θα πάμε. Θα ρίξουμε λίγο από πάνω. Ο κύριος πρώτος με τον Πέτρο και μετά ελάτε εδώ να καθίσουμε να φάμε κάτι έτσι πρόχειρα και να πιούμε. Τι καφεδάκι θέλετε? Όχι, ένα ποτηράκι νερό, γιατί καφέ πια στο φιλόξενο αυτό του γραφείο του Κωνσταντίνου. Αυτό να το αφήσουμε για να μπορέσω να ανέβω τις σκάλες και τέτοια. Λοιπόν,
Άνοιξε να κεράσουμε τα... Σταυρό, πού είναι τα... θα μπορεί ένας να σηκώσει αυτό εδώ. Θεωρώ ότι θα μπορέσουμε. Θα βάλουμε και στη γέφυρα, είναι ο Καπτανανδρέας. Πάμε στη γέφυρα. Από εδώ. Πρόσεχε. Δύο όροφοι είναι, πάμε με τη σκάλα. Και δεν πάμε. Και δεν πάμε. Εμείς αναποκατεβαίνουμε Καλά κάνετε. Κάνετε τη γυμναστική, καλό κάνει σε εμάς που δεν περπατάμε. Και μας δίνετε αυτή η δυνατότητα λίγο να κουνηθούμε. Βεβαίως, βεβαίως. Όπως κάθε χρόνο. Εδώ είναι έξω ο διάδρομος. Εδώ είναι το στρατηγείο δηλαδή. Εδώ είναι, ναι. Εδώ είναι το γραφείο το δικό μου. Ωραία πατέ. Εδώ είναι το γραφείο το δικό μου. Προσκυνήσατε το Σταυρό νομίζω έτσι ή όχι? Όχι. Πραγματικά περίμενα. Ήμουν απέναντι. Τώρα που θα κατεβούμε να προσκυνήσουμε. Ναι, εδώ το γραφείο, εδώ είναι το πλοιάρχο. Το πλοιάρχο του Καπταγιάννη. Όπου να μην πέσει και κάνουμε καμιά ζημιά. Ωραία. Είναι και ο υποπλήρχος. Νερά. Ήμουνα πέρσι τον Αύγουστο στη Ζάκη. Είχα πάει εκεί να παντρέψω ένα παλικάρι δικό μου. Ωραία. Το τιμόνι μας. Και εδώ τα όργανα, κοστί. Αυτά τα ευλογημένα που κατευθύνουν. Ωραία. Κύριος Νικόλαος εδώ να σας προστατεύει, να σας σκεπάζει και να ανοίγει το δρόμο σας. Βεβαίως, βεβαίως θα πάρετε. Πάρτε σε ένα ποτηράκι. Πάρτε σε ένα ποτηράκι και το βάζετε σε μπουκαλάκι. Να μην τα διαλύσουμε. Πάμε και από την άλλη μεριά και να πούμε να πάμε κάτω στο κοντρόλ. Βάλε λίγο ατρόμο εκεί πέρα μας ελάσσονται. Δεν ξαναφέραμε, Ανδρέα. Δεν ξανάρθουμε. Εντάξει, και ο πρώτος μας ρωτήσω. Κατεβαίνω το πάτε. Έχω πάρει τον εγγυασμό και οδεύω προς το μηχανοτάσιο να τον ρίξω. Έχει πάρει εγγυασμό. Ναι, τελειώσαμε από πάνω. Ναι, προσεκτικά θα κατέβουμε κάτω. Ελάτε, σας περιμένω στο κοντρόλ. Ωραία, ωραία. Γιατί δεν κατεβαίνουμε τα μόρια? Εντάξει. Είναι λίγο μακριά τώρα. Έτσι. Πάμε από το 7, πάμε στο 3 και μετά πάμε στο κοντρόλ, έτσι λίγο να είναι τα δύο στρατηγικά σημεία, το πλοίο, η γέφυρα και το κοντρόλ. Βεβαίως. Το 80 με 83, πριν πόσα χρόνια, ήμουν στην Νίκαια και πήγαινα κάθε μεγάλη εβδομάδα στο Καραγιώργη, τα πλοία που κάνανε τότε τη γραμμή Πάτρα Ιταλία, και έκανα όλες τις ακολουθίες μεγάλης εβδομάδας εκεί και γυρίζαμε το Πάσχα πίσω τη δεύτερη μέρα. Πολυτέλειες, Λιδί. Πολύ ωραία.
Μην ανησυχείτε, μην ανησυχείτε. Όχι, Όχι, ξέρω να περπατάω στα βαπόρια γιατί Ωραία, ναι. ήμουν 20 χρόνια στη Σαντορίνη και πηγαίνω ερχόμουν με τα βαπόρια και ξέρω να κυκλοφορώ. Όχι, μην ανησυχείτε. Και πάμε πια κάτω. Λιγάκι εδώ. Μην ανησυχείτε, ουδέν πρόβλημα. Πάτε εδώ τα καλώδια. Κρατάμε εδώ σιγά σιγά. Μπορούμε με το ένα χέρι. Όχι. Λοιπόν. Γιατί είναι πιασμένο το χέρι. Πρόσεχε, πάτερ, πρόσεχε. Εντάξει, μόνο εδώ στο κοντρόλ, παιδιά. Μόνο εδώ. Είμαστε όλοι μαζί εδώ, προσεκτικά. Ωραία. Εδώ θα πούμε μέσα, δεν έχει πουθενά άλλο. Μην ανησυχείτε. Εδώ είναι το κύριο μηχανοστάσιο για να δείτε και εσείς εδώ πέρα. Εκεί φαίνεται είναι όλο το στόχιο. Εδώ είναι κύριες μηχανές. Μακριά από βλάβες. Και εδώ το κοντρόλ. Εδώ στο κοντρόλ λιγάκι. Αν θέλετε. Καλημέρα παιδί μου, καλό Πάσχα να έχουμε. Εσείς. Καλό Πάσχα παιδιά. Καλά ταξίδια. Για να σας προστατεύει παιδιά. Λοιπόν, πάμε πίσω πάτερ, πάμε πάνω στο 5, στο κύριο Μιχάλη. Λοιπόν, εδώ. Μην ανησυχείτε, κρατιέμαι τώρα το δεξί είναι ελεύθερο. Σημεία αυτά, δεν κατεβαίνει τα σασέ. Όχι κάτω, όχι μέχρι εδώ. Εδώ είμαστε, τελειώσαμε. Πού πάμε από εδώ. Πάμε πάνω για το 5. Πάμε και στο κύριο Μιχάλη. Μην ανησυχείτε, μην ανησυχείτε. Ωραία, είναι υπόλοιπο. Και πάμε στο ασανσέρ. Το πιο πολύ πληρώματα αναμένουμε από τις 22 και μετά. Πώς είστε? Σύνολο, τώρα είμαστε 60 άτομα. Τώρα, εντάξει. Σε πλήρη σύνθεση. Σε πλήρη είμαστε 230 πλήρωμα και, και γύρω στους 500 επιβάτες. 500 επιβάτες. Σταύρος, ακούω κύριε Δηλαδή Σταύρος. έχουμε κατά μέσον όρο για κάθε επιβάτη, για κάθε δύο είναι επιβάτες. μεγάλος αριθμός. Κανονικά πάει 3 προς 1. Ναι, γι' αυτό βλέπω τώρα 2 προς 1. Ναι. Έχουμε μεγάλο αριθμό εδώ. Φαντάζομαι ότι θα φεύγουν ενθουσιασμένοι οι επιβάτες. Εν τω μεταξύ το πλεονέκτημα είναι το 80% του κόσμου είναι ο ίδιος. Αμήν Βέβαια, όχι πείτε. μόνο από γέφυρα μηχανή είναι το 99%. Εντάξει. Αλλά και από το υπόλοιπο πλήρωμα στο ξενοδοχείο είναι, μιλάμε για δεκαετίες, είναι ήδη. Έτσι είναι μεγάλο αυτό. Οπότε αν υπάρχουν, Σαν σπίτι τους που αισθάνουν. αν υπάρχουν και επιβάτες δηλαδή που έχουν ταξιδέψει και έχουν Έχουν- γνωρίσει να Ναι, μεταξύ ναι, σας. ναι, βέβαια, δεν προσέχετε. Ωραία. Ωραία. Όχι, είναι εδώ, είναι εδώ, όχι, δεν έχουμε προσκυνήσει. Όποιος δεν έχει προσκυνήσει, Και θέλει. Ωραία. Εδώ. Πάτε να για ηλεκτρονικός άρχισε. Καλό Πάσχα να έχετε. Αμέσως, αμέσως. Να πείτε κάτι, τίποτε. Ένα ποτήρι κρύο νερό.